αφήκει άντρα που να μην την έχει μποβέψει. Η βρώμα. Και το κάνει, λέει, για τη μόδα. Για τα βρακιά μου λέγες πριν που κατερό μου που είναι τσιμόδας. Τώρα είναι και γαργός ή τσιμόδας πάνω να πει. Έτσι λέει το σερνικό θήλικο. Στο εξωτερικό λέει δεν υπάρχει ντροπή. Τσουμπάζουν και στην καμάρι του στα φανέρα. Και άμα δεν του κάνει ο ένας, πιάνουνε τον άλλον. Και γοδέρουνε 10 άντριδες η κάθε μια σου. Ω, τι κρίμα κατέρα μου. Δεν κατάλαβα ψυχή μου. Τι κρίμα είπες τα σούλα μου. Ναι ψυχή μου, τι κρίμα σου είπα. Που άρκεψε να έρθει η εξέλιξη. Να τη γοδέρουμε κι εμείς το τσοιάχαρες που είμαστε λίγο μεγάλες. Μεγάλες. Ορούμε σπαναπή. 39 χρονών είμαι εγώ. Εχθές είχα τα γενέθλιά μου. Όλη τα σούλα. Του τελευταίους 10 χρόνους, όλο 39 χρονών μου λες που είσαι. Βάλε 50 μάτια και μην κάνεις κόντο. Όλοι εσύ γνώρισες το φρούριο Σιάδη. Εσύ είσαι πιο μεγάλη από μένα, ναι. Εγώ πιο μεγάλη από σένα, ναι. Εσύ κοντεύεις να πάρεις σύνταξη, μωρή μόμολα. Καλά θα κάνεις, να κάνεις και καμιά διαθήκη σιγά σιγά. Μπα να σου πέσει η γλώσσα, μωρή καντουνάρια. Βρωμόκολλη, όπου ψάχνεις να βρεις άντρα εδώ και 40 χρόνια. Αλλά βέβαια, ποιος σε βουρλίστηκε να σε πάρει εσένα, ναι. Όπου έχεις βγαίνει ένα μούτρο, σαν να έχεις βγάλει 40 ανεμοβλογές συμπρογιώνα. Να σε κόψει το ριό και το τάραμα βρώμα. Που κοροϊδεύεις οι κοπελούδες του κόσμου που έχουνε γαρμπόζους. Γιατί όρι εσύ ζηλεύεις και δεν σηκώνει άντρας κοντά σου ούτε από 10 μίλια μακριά. Και σκιάσε να κοιτάξεις το μούτρο σου στον καθρέφτη. Μην πάθεις κανένα σπαβέντο και μείνεις τούβλωρη. Για εγώ όρι τα αποφάσισα. Θα βάλω βρακιά έτσι για να σκάσεις. Γιατί εσύ δεν μπορείς να τα βάλεις και γι' αυτό κολιονάρεις. Εμβέλεια! Πού να χωρέσουνε δύο στρέμματα κόλλη εκεί μέσα, μωρή βαντάκα! Οι ζουμερές και οι παχουλές έχουνε περισσότερη πέραση από κάτι κοκαγιάρες σαν και του λαού σου. Γιατί εσύ ωρή, έτσι που είσαι, μπορεί να είστε κανένα χτυκιό μες στον πάτο της γραφής. Με τη φορά που πήρες κατερό μου θα δεις που θα τσακωθούμε και δεν θα μιλούμε η μία στην άλλη. Έλα ωρή που θα τσακωθούμε, δάτι μου πες. Αν είναι να μου χωλένεις μάτια επειδή είπα 2 παρόλες παραπάνω, τότε κι εγώ να μην σ' αποσώσω τίποτες από τα κάζα που έμαθα. Όχι ωρικάτε μου, είσαι πια και έτσι το είπα. Αλλή μόνο να χωλιάσω γιατί μου πες 2 πεντεγωγιάδα, ξένη είσαι. Αυτό λέω κι εγώ. Η σώμα, πού είχαμε μείνει. Στην εξέλιξη. Μου πες πως τας Ευρώπας ξεραθυμάνε τσου γαρμπόζους οι Ευρωπαίες. Και εμείς εδώ τσου κορφούς τσου βλέπουμε από άλλα αργά οι καψέρες. Και μας πιάνει λίγο ψυχιά τσιάχαρες. Το μου είναι κανένας παθάτος. Και ζηλεύεις, Παναπιτασούλα μου. Γιατί όρι, εσύ δεν ζηλεύεις. Μη μου πεις όχι, γιατί θα πέσω από τη φανέστρα. 20 χρόνους χείρα. Δεν ωρεγόσουνα έναν άντρακλα. Σου σώσανε τέγια οι φωμάδες Παναπί. Να σου πω την αλήθεια, Τασούλα μου, τον ωρεγόμουνε. Αλλά πού να τον έβρω. Δεν μπορώ να τρέχω τις πιάτσες και τσιρούγες για να βρω γαρμπόζο. Θα κάνω παρόντσολο είμαι. 2 δάχτυλα κουτέλο έχω. Να το βρωμέψω, Παναπί. Να γίνω νετικό της κοινωνίας. Με αυτά τα μυαλά δεν θα γίνουμε ποτέ Ευρωπαίες. Όρι θέλει θάρρος και ποντίγια αυτή η δουλειά. Εγώ τα αποφάσισα. Από σήμερις γίνομαι Ευρωπαία. Και πώς όρι. Για πες μου και εμένα έτσι άχαρης που είμαι καλιάπραγη και δεν ξέρω. Αρχόντι μου αρχόντισες, κυράδες και κοκόνες. Έχω συνάπια άγρια και ωραίες πατατώνες. Ελάτε να ψιονίσετε από το χωριάτι, αυγά φρέσκα, τσιμερός και ρίγανη αφράτη. Τσερίνια έχω εγώ καλά, για τσικαντιλήθρες, αγκούρια έχω μακριά, φασκόμηλο και σκλήθρες. Τα άκουσες κατέρο μου, αγκούρια έχει λέει μακριά. Τα άκουσα, Τασούλα μου. Το λοιπόν, κοίταζε με να μαθαίνεις. Χωριάτι, κύριε Χωριάτι, για κόπιασε προς τα δω. Τι ορίζει η αφεντιά σου, κοντεσίνα μου? Να αγοράσω θα ήθελα λίγα αυγά και κανένα αγκούρι. Κόπιασε Παναγιά κοντά σου να ψιονίσεις ό,τι ωραίγες. Είναι όλα φρέσκα, μάτια τσιμερός. Δεν μπορώ να κατεβώ, γιατί είμαι ζόρκα με το κομπινεζό μου. Δεν μου τα φέρνεις πάνω, να σε τρατάρω κιόλας. Έρχομαι κυράκια αρχόντισσα, δεν έμουν να στα φέρω. Το τι ωραίγεται αυτή, ενώ μου το ξέρω. Μου φύγε η θαμπούρα, κατέρο μου.
ψυχή μου, αν και χωριά της βαστάει την Ευρώπη στα σκέγια του. Και γιατί αργέψατε τόσο πολύ? Πιάκαμε τόσο την κουβέντα. Ωρί, ο χωριάτης έχει 20 μορόζες στη πίνια και όλη της αριστοκρατίας. Μου τάπε με τον και με το στήθο. Ελάτε να αγοράσετε φράουλες και καρύδια, καρπούζια, λίγες μπρόκολες και ζουμερά πίδια. Ωρι Τασούλα, πώς τώρα κατάντησες έτσι ωρί? Αυτός είναι για τον τάφο. Μπα φλίψη μου, που κάνει που είναι τελεία ραμολιμέντο. Ελάτε να ψιονίσετε από το χωριάτι τα αυγά τα φρέσκα τσιμερός και ρίγανη αφράτη. Μπα Τασούλα μου, δεν θα προκάμινα ρε βάλει ωρί και θα τα είχε κακαρώσει τέλεια. Τον εξεζούμισες μωρή λυσιασμένη, τον εξεζούμισες. Έννοια σου και είναι μια χαρά. Τσερίνια έχω εγώ καλά για τσικαντιλήθρες, αγκούρια έχω μακριά, φασκόμηλο και σκνήθρες. Τ' άκουσες κατέρο μου, αγκούρια έχει λέει. Τα άκουσα ψυχή μου. Χωριάτη, κύριε Χωριάτη, έλα και νοικομονούμε. Μου το είπε μάτια η Τασούλα, πώς θέλεις να τα πούμε? Τις σκάλες μπορείς να τσιανεύεις. Πράτης ακουτσαμένος. Ή μήπως δούλεψες πολύ και είσαι κουρασμένος. Ισκιάσαι κοντέσα μου, τώρα που πήρα φόρα, το πράγμα μου εγώ πουλώ σ' ολάκερη τη χώρα. Και τώρα φίλοι μου καλοί να πάνε να κοιμηθείτε και στα γλυκά σας όνειρα εμάς να θυμηθείτε. Κι αν ήταν ένα όνειρο η παράσταση ετούτη και γέλιο αν εσκόρπισε, χέστε όλα τα πλούτη. Ζήτω στο γέλιο, στη χαρά που λείπουν στη ζωή μας. Του χρόνου να είσαστε καλά, ξανά εδώ μαζί μας.